δεύτερη απογείωση. Λοιπόν, ωραία. Εγώ δεν πειράζω τίποτα. Τίποτα, προς το παρόν όχι. Θα πάω αφήσω να πειράξει. Εντάξει, μας το πάει. Τα πόδια δεν τα κουμπάω κι εγώ πάνω. Ναι, προς το παρόν μην πάτε, εντάξει. Ωραία. Εντάξει, πώς είναι το όνομα σου? Μιχάλης. Α, ναι, Μιχάλης. Λοιπόν, μπροστά μας. Έχει, γεια σας, καλή προσγείωση. Τι άμε, ωραία. Πάει κολλητατόρι. Προβείτε. Συνεχίστε για την τελική του 03. Με τελική 03 το α το προϊόν. 10-18 πάμε τελική. 10-18. Και συμφωνόμαστε. Τι ωραία. Φαντάζομαι θα κάνεις πολλές πτήσεις κάθε μέρα, Ανάλογα με τον κόσμο και τον καιρό που έχουμε και τους μαθητές βέβαια που έχουμε για να τελειώσουν αυτή η σειρά τώρα, γιατί είναι να ξεκινήσει μετά η καινούργια σειρά. Θέλω να μου πεις και τις πληροφορίες για... Κοίτα να δεις. Τα οικονομία που να πάει. Θα φύγουμε βόρεια προς Καβραμρίτη και θα σας ενημερώσω. Σήμερα δεν είναι και ό,τι το καλύτερο, όπως βλέπεις κουνάει, Εμένα καθόλου δεν με χαλάει. Αντιθέτως. Έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον γιατί βλέπεις τον αέρα που σε πάει, έτσι. Είναι άλλη αίσθηση ρε παιδί μου από το αεροπλάνο, έτσι δεν ακούς τίποτα. Πόσο καιρό είσαι στο άθλημα? Είσαι αεροπόρος ή ανεμοπτεριστής μόνο? Όχι, δεν έχει. Καθηγητής φυσικής αγωγής είμαι στο Πολυτεχνείο. Σοβαρά? Στο Πολυτεχνείο έχει φυσική αγωγή και... Δεν το ήξερα. Μηχανή είναι αυτή ή τηλέφωνο? Είναι τηλέφωνο αλλά και βίντεο τραβάει. Α, τραβάει και βίντεο. Έχει και ζέστη εδώ, Ναι, ναι.